Fuck yeah! Fuck yeah! Σκάσε. Δεν σου face. Μαλάκα. Έχουν μαλλιά. Έλα να πάμε ένα κλιπ. Πάρε ένα kill flip. Μακαρόνι flip πάλι. Α, ναι. Μαλάκα, τι είναι αυτά ρε. Κάνει χιλ και το βγάζει το πόδι έξω. Πάρε ένα πλάνο τώρα. Τίκι, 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 Να πάμε να... τίκι, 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 τίκι. Άι! Τίκι, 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 τίκι. Άι! Λα, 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 λα. Άι! Όπα! Σκάσα εδώ. Τι να πιάσω! Τι να πιάσω! Fuck yeah! Άντε πέρα. Για να μην τους περνάς και από τους ώμους, να μην σε καίγεται και ο... Τι σε κάνει αυτό? Βρήκα τρόπο να μην συγκαίγεται η μασχάλη. Γεια! Στον αερί. Μαλάκα, σόπλα το δες! Fuck yeah! Μην πλησιάζεσαι. Σαν στα δύο πουτάνες. Κοίτα το ξαπλάτα το καινούργιο. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Δεν σε μένα. Εσύ σε μανάρι, θα σε πάω. Τι έκανε ένα μήμο. Σιγά ρε είμαι σιγά. Γιατί ρε. Κάτσε. Ξυπνάει ποτέ με τρώτη. Τι είναι αυτό? Fuck yeah! Πότε κουρεύτηκε ρε μαλάκα. Στο διάλο. Αυτά τα θέλεις από την Άνετα. Σέταρμον, δηλαδή μου πες την κατάσταση και έτσι φας. Και έλεγα πότε θα κάνουμε μαλακίες, πότε θα κάνουμε μαλακίες. Πού είναι η Ευρώπη να σκαμαρώσει. Σέταρμον, δεν γίνεται το φαράω γιατί υπούτασε. Είμαι χωρισμένος και το χαίρομαι. Πώς βγαίνουν οι Ναι! γυναίκες. WND crew! Fuck yeah! Έλα δε! Όταν βγαίνουν- Όχο! Όταν βγαίνουν οι γυναίκες από το μπάνιο. Θα κλαίνε, μου σχέσεις την παραλήξα όλα. Υπάρχει πρόβλημα. Ωραία, κάτσε τρελός! Δεν κάνε ρε! Ω, πάρε. Πάρε το σλάς, πάρε το σλάς, πάρε σλάς. Τα πόδια μου! Πήγε. Γεια ρε! Εγώ κι άλλο και Έχω ένα skate! Έχω ένα skate! σπάει τότε σε ρίχνει. Πιάσε, πιάσε, πιάσε. Fuck yeah! Ανέβα, δάμ. Σπάει το σανίδι, δεν. Ούτε βεθισμένος να τα Μα πάρει. δε- Ρίξ' τα τώρα. Fuck yeah! Στο διάμετρο μαξ. Σε χαρέ! Άντε, φαράω. Ω. Α. Fuck yeah! Ώμα ρε, δεν σου πας κανιά σαβούτα να πούμε καμιά καραμπόλα μόνος σου. Μαλάκα, μην είναι καραμπόλα από το μόνος σου. Έτσι. Ποιος είναι εκείνος που κύλα. Πάμε ένα όλοι με στυλάκι. Κάτω άλλα μπάμπης. Ή άλλα προ. Ή άλλα Μάριος, ή άλλα Τάσος. Κάτι που κάνει για την Ευρώπη. Ωχ. Μπράβο Βαλκάνο, δεν σε αφιέρω. Δεν πειράζει. Ωχ. Τι κάνεις ρε στα ουράνια. Μαλάκα κάνε την άκρη! Έχετε εξυγχρονιστεί Βαλκάν! Fuck yeah! Ω. Παγγελμάρε, τι λέει. Με πέφτει το μπουκί. Ποιο? Πού το? Έβρισα την άλλη κάτι. Αχ, ένα κινητό. Εδώ, ένα κινητό Motorola Corolla Corolla.
ακούσει. Φέρει και τηλέφωνο κυρίες και κύριοι. Και στέλνει και μήνυμα. Έλα, πίτσα θέλω, πίτσα. Ήταν ότι δέσει στο τρίτο. Ναι, είμαι ο Iron Man. Ναι, και εγώ είμαι ο... Παραγγέλνω πίτσα με τι θέλει. Κλεισμένος. Κάτσε περίμενε. Παραγγέλνω πίτσα, τι θέλει. Έλα τώρα παραγγέλνω. Έλα πάει ρε. Με τι πράγμα πίτσα θέλεις τώρα. Πες, μίλα. Έλα ρε, τι θέλει ρε, πίτσα θέλει ρε. Πες πίτσα να φέρουμε. Πίτσα ρε, 3 πίτσες τι κερνάει το μαγαζί ρε. Δώσε, 3 πίτσες γιατί κερνάει. Κάτσε το. Τι κερνάει το μαγαζί. Κάτσε λίγο ρε. Έχει και τώρα κοκακόλα να ξέρουμε να πάρουμε. Εγώ θέλω σκοντόψιμο. Κοκακόλα ρε. Εγώ θέλω σκοντόψιμο. Αυτό πώς μιλάει ρε. Πάρε ρε μαλάκα μιλά. Έλα ρε. Coca-Cola. Όχι πάντα Coca-Cola. Ίδιο είναι Coca-Cola. Κοκακόλα πες να φέρεις. Coca-Cola ρε. Τι θέλω τώρα. Πάντα θέλω Coca-Cola. Έλα και μια Fuck μάγκη. yeah. Τι θέλεις. Φέρε κοκακόλα. Τι θέλεις. Φέρε και φάντα και κοκακόλα. 4 πίτσες φέρε ρε. Ρε Τώρα μαλάκα. 4 Όχι 4. πίτσες φέρε. 8. Πού το φέρε. Ποιο θα φάει 8 πίτσες. Θέλω. Έχουμε και το... Φέρε 18, έχουμε και το κοντρό μαλάκα. Φέρε. Ναι, είναι και ο χοντρός εδώ. Φέρε πίτσε. Δεν είναι ακριβό αυτό. Ευρώ με λέει 18 πίτσες, 80 ευρώ με λέει. Δώσε να μιλήσεις. Πάρε μία γιατί δεν μπορώ να σου. Ρε Γιώβανε. Πρώτη. 4 πίτσες για το χοντρό. Πρώτη και τα λόγια σου να μην βγάλεις τα δόντια σου. Γιατί άντε. Ως εδώ. Εδώ. Βλέπεις. Δεν ξέρω αν βλέπεις. Εγώ έχω 3G. Third generation. Έλα σε παρακαλώ πολύ να έρθω εκεί να σε κάνω... Να σε κάνω... Ένα φέρει πίτσα. Θα το βάλω στο λογαριασμό του Ντάμπου. Μαλάκα. Άμα δεν το όλο ρε. Το λογαριασμό του Ντάμπου ρε. Του Ντάμπου ρε. Ο Ντάμπους είναι... Ντάμπους πληρώνει. Όχι ρε. Μην έρθω εκεί και κάνω μπουρδέλο. Φέρε μιλήσω εγώ να του κάνω το μαγαζί κόκκινο ρε. Πάρ' το να το κάνεις Έλα κόκκινο. μη σου κάνω κόκκινο το μαγαζί ρε μαλάκα. Το λογαριασμό του Τάμπου δεν τον ξέρει. Λιβάδι for life ρε φίλε. Πού είσαι ρε φίλε. Το τάτα λέει ρε, το τάτα. Εκεί κάμερα, εκεί κάμερα. Άντε γαμίσου ρε μαλάκα και εσύ να πούμε. Κάτσε τα σαν. Με το χιμπάτσι ρε. Άντε φέρει τις πίτσες να πάμε στις πίτσες με ποχτές πριν. Θέλω και πίτσες φάει, περίμενα το μαγαζί παραγγείλει. Πέρα μάρα σκάσε και εσύ να μιλήσεις. Πέτες μόρε. Μην του μοιάζει τίποτα ρε, με μιλάει. Χαλάει σήμα. Μην κουνάει το χαλάει σήμα. Καλά σήμα μην Καλά σήμα σου λέω. Όχι να σκύει. Έλα. Δεν είναι skateboard αυτό ρε. Αυτό είναι πατίνι ρε. Αλμπάνια ρε, πατίνι. Πατίνι. Τι τώρα δεν είναι πατίνι. Τι είναι μότο. Και ροδάκια έχει και μαλαφέκια τέτοια έχει και εδώ ξύλο έχει. Αν δεν είναι πατίνι τι είναι. Τσέκαρε σύστημα. Κάτσε. Μοσχάρε. Element. Σύστημα. Όπως και στο μπούτσο. Άνε distractor, μπαμ, ροδάκι, Δεν είναι φάρ. παμ. Γάμισε τα ρουλεμάν και αυτά. 3. Λοιπόν, αν δεν μπεις στο YouTube, τη γάμισες, πιστεύεις. Θα το βάλω. Fuck yeah! Μα προσκάσεις ρε. Κάτσε Ναι, εγώ δεν είμαι πλησιάς άγριε. Μάλιστα. δεν παίρνει κάτω. Έλα ρε μάνα. Σκάσε με τη μάνα μου τώρα. Έλα το εσύ τώρα ρε. Τι πάρ' το τι δεν έχω. Πες μου αγαμίσω κανένα που είστε υποκάτωτα στο πάτο. Ας το διάλο και θες. Γιατί? Μου το αγαμίσω στα διάλο. Πού είσαι καθένα στο πάτωμα, όχι παίρνει δηλαδή. Ένας καμένος τσάου. Εγώ κάθομαι στο πάτωμα. Μαλάκα Όμως δεν είμαι. Όμως δεν είμαι ρωτητής. Και ο Παλάσκας εδώ στα Παλάσκα. Όνομα και πράγμα. Fuck yeah! Fuck Μαλάκα, σαν yeah! Αλβανός φαίνεσαι. Τώρα, Μα σαν Αλβανός είναι. τώρα. Τι τώρα. Τι σαν Οι Αλβανοί δεν μιλάνε έτσι. Σκάστε τι. Αλβανί ρε εδώ. Πάρε με στην αγκαλιά σου να πάμε να πάρουμε πίτα. Πρόσεχε με μένα έτσι. Περίμενε. Ανέβα. Fuck yeah! Για πίτσες. Για πίτσες. Περιμένετε! Το μαλάκα δεν τράπηκε. Άσε ρε. Τα πάτησε δεύτερη φορά σκατά μαλάκα. Τριγάμε. Πολύ τύχη θα ξέρεις τη μεγάλη. Fuck yeah, fuck yeah. Φύγε με να πλησιάζει πα. Yeah, Για πάει
Κι εγώ βαρέθηκα. Άντε κλείστο.